Φιλοξενήσαμε τον έναν εκ των εμπλεκομένων ή φερομένων ως εμπλεκομένους στο θέμα αυτό, τον κύριο Χρυσοχοΐδη. Υπάρχουν άλλοι δύο ποδοσφαιρικοί παράγοντες που είναι ομάδων της Super League και νομίζω ότι θα έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον η έρευνα της εκπομπής από εδώ και πέρα. Παρότι απόψε πέφτει η αυλαία της εκπομπής, η έρευνα θα συνεχιστεί μέσα από τα δελτία ειδήσεων του Sky. Κυρία Μαρούπα. Νομίζω ότι πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, γιατί έχουμε μια δικογραφία που βρίσκεται στην ανάκριση και μάλιστα με μια ειδική δοσηδικία, αμφιλεγόμενη θα έλεγα, διότι τα ναυτικά ξέρουμε ότι πηγαίνουν στον Πειραιά. Τώρα το γεγονός ότι συνέλαβε το λιμενικό δεν δημιουργεί αυτό ειδική δοσηδικία. Εν πάση περιπτώσει, ο ανακριτής και ο εισαγγελέας που έφτιαξαν το υπόβαθρο ώστε η δικογραφία να βρίσκεται στον Πειραιά ξέρουν καλύτερα. Αλλά εγώ ερώτηση έκανα. Γιατί ναι, όχι, είναι ένα πολύ σοβαρό ερώτημα. Με ποια δοσηδικία? Γιατί τα ναυτικά... Τόπος αδικήματος, Ελευσίνα, Φιλοθέη, Κοροπή. Υπάρχει ειδική δοσηδικία των ναυτικών αδικημάτων, αλλά αυτά αφορούν εμπρισμούς, ναυάγια κλπ. Ναι. Εν πάση περιπτώσει όμως... Μια απορία εξέφρασα που τέτοιες απορίες έχουν εκφραστεί και από δικαστικούς λειτουργούς και από εισαγγελίες προφανώς. Το θέμα είναι το εξής, ότι είναι μια δικογραφία της οποίας δεν έχουμε γνώση. Πραγματικά διάβασα κι εγώ με μεγάλο ενδιαφέρον τα πολύ εμπεριστατωμένα άρθρα του κυρίου Λαμπρόπουλου στο Βήμα.gr. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι μου προκαλεί κατάπληξη. Εγώ είμαι δικηγόρος που υπερασπίζομαι ναρκωτικά όλων των ειδών. Η ποσότητα αυτή είναι πρωτοφανής. Θα έλεγα είναι ποσότητα που δεν υπάρχει. Και λέω δεν υπάρχει γιατί 2 τόνοι, όχι για την Ελλάδα, για ολόκληρη την Ευρώπη, είναι κολοσιαία η ποσότητα. Αφήστε τα χρήματα που δεν είναι 350 εκατομμύρια, γιατί πουλιέται γραμμάριο και ούτε γραμμάριο. Το ένα γραμμάριο βγάζει 4 δόσεις. Λοιπόν, οπότε είναι τεράστια τα οικονομικά μεγέθη. Τουλάχιστον σε εμάς, σε ποδοσφαιρικό επίπεδο δεν κλείνει, θα ανοίξει ακόμη περισσότερο και θα το διερευνήσουμε όσο μπορούμε. Να πω για να το κλείσω, αυτό που μου προκαλεί κατάπληξη είναι κάποια στοιχεία έτσι που μου φέρνουν στο μυαλό την υπόθεση Iran Gate. Δηλαδή έχουμε μυστικές υπηρεσίες, την ΔΕΑ, έχουμε Ιράν, έχουμε Λιβύη, έχουμε ναρκωτικά, έχουμε ηθήνοντες της ελληνικής κοινωνίας, επιχειρηματίες πολύ μεγάλους και ισχυρούς οικονομικά. Και επίσης θέλω να εστιάσω στο γεγονός ότι το Ιράν και η Λιβύη είναι καθεστώτα θεοκρατικά. Είναι καθεστώτα από τα οποία δεν φεύγουν έτσι εύκολα ναρκωτικά, γιατί εκεί υπάρχουν θανατικές ποινές. Αλλά αποφύγουμε να κάνουμε μια τέτοια ανάλυση απόψε. Νομίζω ότι... Δεν ξέρουμε τι θα συμβαίνει. είχε ενδιαφέρον και η γνώμη του κυρίου Σπύρου επ' αυτού. Αλλά έχω την εντύπωση ότι για άλλο λόγο ήρθαμε. Να πάμε, σας παρακαλώ, σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα που είναι απολύτως απαραίτητο.